Γεια σας παιδιά, Τζιμάκερ εδώ και αυτό είναι το Q&A νούμερο 5. Υπήρχαν κάποιες καλές ερωτήσεις και κάποιες άθλιες, όπως αυτή εδώ πέρα. Λοιπόν, να σας αρχίσω με τις ερωτήσεις σας, οι οποίες ήταν μερικές δημιουργικές και μερικές ηλίθιες. Άντζελα Λάντα, τι θα έκανες αν μάθαινες ότι ο κόλος σου πήγαινε με τη δικιά σου? Μου έχει συμβεί, μη δώσεις σημασία. Δεν συμφέρει, όχι δεν συμφέρει, δεν θα καταφέρεις τίποτα. Ψάχνω να ξοδεύεις τους άλλους. Μην δώσεις σημασία. Αν γνώρισεις έτσι και τους δύο, δεν θα βάλουν μυαλό. Εβίνα Αλφα, πότε θα έρθει στη Θεσσαλονίκη? Σίγουρα όχι το καλοκαίρι, δεν θα έρθει στη Θεσσαλονίκη, sorry mate. Ειρήνη Σγούρου, έχεις σκεφτεί ποτέ να ακολουθήσεις αυτό που κάνεις στο YouTube ή απλά θα είναι κάτι για τον ελεύθερο σου χρόνο? Λοιπόν, για να ακολουθήσω αυτό στο YouTube χρειάζομαι υποστήριξη. Κάνοντας ένα like, ένα subscribe, ένα comment και ένα share. Άμα θέλεις μην κάνεις το comment. Κάνε μια κοινοποίηση και μια εγγραφή κοινοποίηση για να το δουν και οι φίλοι σου για να ανέβουμε, γιατί θέλω μέχρι το τέλος του Ιουνίου να φτάσω 220 subscribers. Αν θέλεις, κάνει και εσύ μια κοινοποίηση. Ελένη Ναυρόσκλου, σου έχουν λείψει οι φίλοι σου? Ποιοι? Σου αρέσει κάποια αυτό το καιρό? Αν έθελα αρχικό, ξεκινάει από ναι, μου έχουν λείψει αρκετοί φίλοι μου, δεν αναφέρω ονόματα. Σου λείπει κανείς από την παρέα στη Θεσσαλονίκη και ποιος ήταν? Ναι, μου λείπουν μερικά παιδιά από την παρέα, παλιοί συμμαχτές και διάφορα παιδιά από τη Θεσσαλονίκη. Βάρα της Χασίδης, ποια ταινία είναι η αγαπημένη σου? Για την πρόμου, η αγαπημένη μου ταινία είναι το Fast and Furious 7 και μου αρέσουν όλη η σειρά του Fast and Furious, γιατί έχουν τρομερό σκηνικό και αυτό το action και το racing είναι πολύ κάτι που σε κάνει. Εμένα με έχει ενθουσιάσει αυτή η σειρά εντελώς. Βαλάντο Ματζή, ποιους ανθρώπους έχεις στην καρδιά σου? Βαλάντο, έχω πάρα πολλούς. Αθανασία Ρέι, τι προτιμάς, πίτσα ή σουβλάκι? Πιτόκυρο. Εμείς στη Θεσσαλονίκη το λέμε πιτόκυρο, έτσι θα το λέω. Μαρία Σεϊταρίδου, τι ομάδα είσαι? Δεν υποστηρίζω καμιά ομάδα γιατί δεν μου αρέσει τόσο πολύ το ποδόσφαιρο. Βλέπω αλλά δεν υποστηρίζω καμιά ομάδα. Γιώργο Σίμωνα, ποιο παιχνίδι σου αρέσει και γιατί? Μ' αρέσει το Uncharted 4, το οποίο είναι στο PlayStation 4, το οποίο έχει τρομερό σκηνικό, τρομερά γραφικά, τρομερή ιστορία. Έχω παίξει ήδη τα 3 Uncharted και είναι τέλειο. Μάρκος Σιδηρόπουλος, έχεις κάτσει στα πόδια μιας ανάποδης καρέκλας? Άμα κάτσεις στα πόδια μιας ανάποδης καρέκλας, έτσι με τα ουρλιαχτά που θα φεύγουν, θα νομίζουν οι γείτονες ότι βιαζόμαστε. Δοκίμασε το εσύ και πες μου. Φίλια Σίγμα Ταφ Β. Ποια σου αρέσει? Έχω πει ούτως ή άλλως. Ξεκινάει Ελένη λέγεται. Ναταλία Βα. Τι γνώμη έχεις για το σημερινό εκπαιδευτικό σύστημα? Το σημερινό εκπαιδευτικό σύστημα είναι άθλιο. Άθλιο. Γίνεται της τρελής. Δεν εξηγεί κάτι. Είναι άθλιο. Μικρός Διαβαλάκος, τι γνώμη έχεις για τον κόσμο που ζεις? Αυτό θα το κρίνεις εσύ ο ίδιος κάνοντας σωστές παρέες. Από εκεί, άμα κάνεις σωστές παρέες θα καταλάβεις ότι υπάρχει και καλή και κακή πλευρά του στον κόσμο μας. Σοφία Σπυριάδου, θα ήθελες να έχεις υπερδύναμη? Αν ναι, τι ακριβώς? Οι περισσότεροι θα ήθελαν να πετάνε και να έχουν δύναμη ή να διαβάζουν τις σκέψεις του αλλού. Ίδια σκέψη έχω και εγώ και επίσης είναι λίγο παιδική η γνώμη μου, αλλά εντάξει δεν πειράζει. Βασίλης Κάλτς, ήθελα πάντα να σε ρωτήσω αυτό. Ποιο editing πρόγραμμα έχεις? Απάντα την ερώτησή μου πεις. Χρησιμοποιώ το Sony Vegas Pro και το Wondershare. Ελπίζω να σε βοήθησα. Ραφαήλ Βασιλείου, πώς ξεκίνησε το YouTube? Το YouTube το ξεκίνησα έτσι, χαβαλέ, όπως ξεκινήσαμε όλοι μας. Μην πιστεύεις ότι κανείς ξεκίνησε σοβαρά. Κανείς δεν πίστευε ότι θα φτάσει σε αυτό το σημείο που βρίσκεται τώρα. Τιμάκου Σαλονικά, εδώ παπάς, εκεί παπάς, πού είναι ο παπάς? Εδώ είναι ο παπάς. Ξενοφών, Γιώργης, πόσο μαλάκας είσαι? 30% εσύ. 30% σίγουρα, εσύ πόσο είσαι? Κάπου στο 80-90. Πες μου.
Άγγελος Γάμα. Έχεις σκεφτεί πότε να συνεργαστείς με τον Τζούτζε? Με τον Τζούτζε. Ναι, και να το έχω σκεφτεί να συνεργαστώ. Και πάλι ο ίδιος ο Τζούτζε σιγά μη συνεργαζόταν μαζί μου. Είναι απλώς κάτι που δεν στρέει. Θεό ΑΜΚΕ. Τι θα είναι το επόμενο βίντεο? Λοιπόν, είναι η τελευταία ερώτηση και θα απαντήσω γρήγορα. Το επόμενο βίντεο θα είναι το vlog νούμερο 3. Επίσης κάνε ένα like άμα σου άρεσε, μια εγγραφή, ένα comment, πες μου τη γνώμη σου και μια κοινοποίηση για να το δουν και οι φίλοι σου. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!